Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι τιμή για μας που είστε απόψε μαζί μας, με αυτό το καιρό, με το κρύο. Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας. Να σας ενημερώσω, μαζί μας απόψε είναι και μας τιμούν ο Δήμαρχος Μοσχάτου Ταύρου, ο κύριος Ανδρέας Ευθυμίου, ο Πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριος Θανάσης Μελίστας, ο Αντιδήμαρχος, κύριος Γιώργος Φελάς, η Δημοτική Σύμβουλος, κυρία Χριστίνα Χατζελένη. Επίσης, είναι από τα Φάρεσα Καπαδοκίας ο κύριος Καρδόπουλος Παναγιώτης, ο Πρόεδρος, και ο Πρόεδρος της Παραολυμπιακής Επιτροπής, κύριος Γιάννης Βατικιώτης. Επίσης, μας τιμούν με την παρουσία τους καθηγητές πανεπιστημίου, ο κύριος Αλεξανδρής Νικόλαος, ο κύριος Βαλιανάτος Φιλιππός, ο κύριος Μπελετσιώτης Βασίλης και ο κύριος Δραγώνας Γιάννης. Έτσι, για να ξέρετε ποιοι είναι στην παρέα μας απόψε. Παρακαλώ να έρθει ο Πρόεδρος, ο κύριος Γιώργος Κλούπης, να μας πει λίγα λόγια για τον ομιλητή μας. Ευχαριστώ πολύ. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Σήμερα έχουμε την ξεχωριστή χαρά και τιμή να βραβεύσουμε έναν δικό μας άνθρωπο, έναν επιφανή δημότη μας με τεράστια προσφορά στην επιστήμη και στον άνθρωπο. Σας διαβάσω ένα όσο γίνεται σύντομο βιογραφικό. Ο διεθνής κύριος καθηγητής Παναγιώτης Βλάμος αποφοίτησε από το μαθηματικό τμήμα του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών το 1991. Ανακηρύχθηκε αριστούχος διδάκτορ του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου το 1997, εκπονώντας τη διδακτορική του διατριβή στα εφαρμοσμένα μαθηματικά. Από το 2000 διδάσκει στο Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο και από το 2004 στο Ιόνιο Πανεπιστήμιο. Το 2007 εξελέγει επίκουρος καθηγητής και το 2012 ανελήφθη στη βαθμίδα από τον αναπληρωτή καθηγητή και κατόπιν πρόεδρος του Τμήματος Πληροφορικής του Ιωνίου Πανεπιστημίου, καθώς και διευθυντής του Εργαστηρίου Βιοπληροφορικής και Ανθρώπινης Ηλεκτροφυσιολογίας και του Εργαστηρίου Υπολογιστικής Μοντελοποίησης, ενώ ανελήφθη στη βαθμίδα του τακτικού καθηγητή το 2016. Το γνωστικό του αντικείμενο εστιάζεται στα μαθηματικά μοντέλα εφαρμογών. Έχει συμμετάσχει και εξακολουθεί να συμμετέχει σε σειρά προγραμμάτων και είναι μέλος πολλών επιστημονικών επιτροπών και σωματείων. Έχει δημοσιεύσει μεγάλο αριθμό επιστημονικών εργασιών και μετράει αρκετές ανακοινώσεις σε διεθνή επιστημονικά συνέδρια που οι περιλήψεις τους έχουν δημοσιευτεί σε διεθνή περιοδικά με υψηλό impact factor. Πλέον των 2,5 εκατομμυρίων αναγνώσεων από ερευνητές έχουν καταγραφεί για τη σημαντική του μελέτη σχετικά με την πρώιμη διάγνωση της νόσου Αλτσχάιμερ και την ανακάλυψη του φαινομένου της ηλεκτρικής θρόμβωσης. Σε παγκόσμιο επίπεδο διακρίθηκε η έρευνα της επιστημονικής του ομάδας σχετικά με το πρωτόκολλο πρώιμης διάγνωσης της νόσου Αλτσχάιμερ. Κλείνοντας, ήθελα να αναφέρω τα εξής. Η δουλειά του Τάκη του Βλάμου έχει να κάνει με την τεχνική νοημοσύνη. Το AI σε λίγα χρόνια θα αλλάξει άρδιν τον τρόπο ζωής μας σε όλους σχεδόν τους τομείς. Η αλλαγή αυτή θα είναι κατακλυσμιαία. Επειδή τα τεχνολογικά επιτεύγματα αυξάνονται με γεωμετρική πρόοδο, ωστόσο η πνευματική και η ηθική μας ανάπτυξη συρρυκνούται και αμβλύνεται, και κατά την προσωπική μου άποψη, εδώ υπάρχει μια αντίστροφη αναλογία, και επειδή η τεχνολογία και ιδιαίτερα η τεχνητή νοημοσύνη είναι σαν το μαχαίρι, δύναται και οφείλει να είναι χρηστική λειτουργικά, μπορεί όμως να βλάψει και να προκαλέσει ζημία. Γι' αυτό πρέπει να επενδύουμε όχι μόνο στην προαγωγή της τεχνητής νοημοσύνης ως μέσο, αλλά και στην μεταρσίωση της ανθρώπινης συνείδησης ως σημείο αναφοράς και αντίβαρο στις δυνάμει βλαπτικές της διαστάσεις. Τα άτομα, λοιπόν, οι άνθρωποι που χτίζουν αυτό το μέλλον, που θέτουν τα θεμέλια και τη διαχειρίζονται, επιφορτίζονται και με μια μεγάλη ευθύνη. Πρέπει να διαθέτουν ηθικό έρισμα και πνευματικό ανάστημα. Και πλην των επιτευγμάτων του Τάκη του Βλάμου στον επιστημονικό τομέα, τιμάμε σήμερα και τις άλλες εξίσου σημαντικές ή και σημαντικότερες ποιότητες του.
Κύριε καθηγητά, αγαπητέ Τάκη, ο λόγος σε σένα. Ευχαριστούμε. Καταρχάς να σας ευχαριστήσω. Είναι πολύ τιμητικό για μένα και είναι ιδιαίτερα συγκινητικό το ότι γίνεται στον τόπο που μεγάλωσα και τελείωσα το σχολείο. Νομίζω έπρεπε να αναφερθεί, κύριε Πρόεδρε, στο βιογραφικό μου. Τελείωσα το πρώτο λύκειο Μοσχάτου. Και άλλο ένα σημαντικό είναι ότι έμαθα σκάκι στην πνευματική εστία Μοσχάτου. Πρώτη φορά είχα πάει 14 χρονών μέσα στην πνευματική εστία. Ήταν φανερό το πόσο μας πρόσεχαν. Μας έκανε μάθημα ο Κώστας ο Δάρλας, Grand Maître, γιατρός, δωρεάν, μαθαίνοντας μας σκάκι. Επίσης είναι πολύ σημαντικό να πούμε για την πνευματική εστία Μοσχάτου ότι διαχρονικά δείχνει τον καλύτερο της εαυτό στο πνευματικό χώρο του τόπου μας. Είναι ίσως μοντέλο και για να το δούμε σαν ανάπτυξη και σε άλλες περιοχές. Θα ήταν πάρα πολύ σημαντικό το μοντέλο που έχει ακολουθηθεί εδώ να ακολουθεί το και αλλού και σε περιοχές άλλες που ζούμε. Να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο που εξ αρχής μου κάνουν αυτή την τιμητική πρόσκληση. Δείξαν πολύ ενδιαφέρον, είχαμε συζητήσεις πάνω σε αυτά που κάνουμε και πιστεύω ότι αυτή η σχέση αλληλεπίδραση θα συνεχίσει και θα βοηθήσουμε όπως μπορούμε και εμείς, έχουμε υποχρέωση, την πνευματική εστία Μοσχάτου. Σας ευχαριστώ όλους που ήρθατε, τον αξιότιμο Δήμαρχο, τους Δημοτικούς Συμβούλους και όλους σας, αγαπημένους καθηγητές, φίλους, συναδέλφους, και θα σας μιλήσω για το τι ζούμε ουσιαστικά την τελευταία, τι έχουμε ζήσει δηλαδή την τελευταία 20 ετία στον τομέα που ασχολούμαστε ερευνητικά. Να τονίσω ότι δεν είναι μια δουλειά που γίνεται μεμονωμένα. Η δουλειά, δηλαδή οι ερευνητικές δουλειές πλέον δεν γίνονται από έναν ευφυή άνθρωπο που κάθεται κάπου κρυμμένος και δουλεύει ερευνητικά. Είναι αποτέλεσμα μεγάλων ομάδων οι οποίες δουλεύουν. Για να καταλάβετε, το εργαστήριό μας αυτή τη στιγμή, Εργαστήριο Βιοπληροφορικής και Ανθρώπινης Ηλεκτροφυσιολογίας στο Αιγαίου Πανεπιστήμιο, απασχολεί ερευνητικά γύρω στα 70 άτομα από 17 διαφορετικές ειδικότητες. Η σύνθεση λοιπόν αυτής της δουλειάς είναι που απεικονίζεται σε αυτά που θα σας πω. Ωστόσο θα δούμε και το εξής, το πώς αυτά τα πράγματα εξελίχθηκαν στην τελευταία 20 ετία. Δεν είναι τυχαίο, όντως είναι 20 ετία, δηλαδή από το 2003 με το ανθρώπινο γονιδίωμα και μέχρι την εποχή μας. Εδώ ο τίτλος λέει «Δεδομένα και ιατρική ακρίβεια», είναι τα περίφημα data science και δεν είναι εναντίον πλέον, πηγαίνουν μαζί. Κάποια στιγμή τα δεδομένα, δηλαδή η επιστήμη των δεδομένων και η επιστήμη της ιατρικής ακρίβειας φάνηκαν ότι θα ακολουθήσουν διαφορετικούς δρόμους, τελικά όμως όχι. Η ιατρική ακρίβειας πολύ νωρίς διατυπώθηκε και μάλιστα από τον Ιπποκράτη. Δηλαδή στον 4ο αιώνα π.Χ. αποδίδεται το ρητό ότι είναι προτιμότερο να γνωρίζει κανείς τι είδους άνθρωπος πάσχει από μια ασθένεια παρά από τι είδους ασθένεια πάσχει κάποιος άνθρωπος. Αυτός επί της ουσίας είναι ο ορισμός της ιατρικής ακρίβειας που θα δούμε και πιο μετά. Παρ' όλα αυτά η αδυναμία μας στη σύνθεση και στην πλήρη κατανόηση των βιολογικών μηχανισμών των νόσων, των ιατρικών μηχανισμών, του πώς δουλεύει η φυσιολογία του ανθρώπινου σώματος, μας οδήγησαν στο να παρακάμψουμε αυτό το πράγμα και να δουλέψουμε με την ιατρική ενιαίας προσέγγισης. Αυτό είναι μέχρι τις μέρες μας, δηλαδή είναι εντυπωσιακό ότι 2.500 χρόνια και βρισκόμαστε ακόμα σε μια ιατρική όπου όπως λένε, one size fits for all, δηλαδή ότι ένα πράγμα, ένα κουστούμι θα το φορέσουμε όλοι. Φυσικά αυτό είναι λάθος. Υπήρχε πολύ έντονα η ιατρική διαστρωμάτωση, δηλαδή το να μπορέσουμε έστω να κάνουμε κάποιες ταξινομήσεις με επιδημιολογικά προφίλ κτλ. Για να φτάσουμε τέλος σε αυτό που τώρα ζούμε, που λέγεται ιατρική ακρίβεια, δηλαδή το να μπορέσουμε να ταυτοποιήσουμε προφίλ ανανόσο, αναβιολογικό μηχανισμό, στον οποίο να εντάσσεται άμεσα ένας καινούριος ασθενής ως προς αυτή την νόσο. Τα εμπόδια που είχαν εμφανιστεί και που αρκετές φορές θα τα ακούσετε και σαν καραμέλα ακόμα και τώρα, είναι τα εξής.
Οι τελείως εξατομικευμένες εξετάσεις, όχι στατιστικές, έχουν απίστευτα ψηλό κόστος. Υπάρχει αδυναμία του να κάνουμε μια εκτίμηση σε πραγματικό χρόνο. Θα πρέπει να σχεδιάσουμε φάρμακα για τον καθένα ξεχωριστά. Αυτό είναι απίστευτα ακριβό, δεν μπορεί να γίνει. Θα πρέπει να φτιάξουμε εξατομικευμένες θεραπείες. Ποιος θα το κάνει αυτό? Ο γιατρός θα καταργηθεί. Αυτό είναι αυτό που ακούμε τελευταία, ότι ξαφνικά αλγόριθμοι θα βγάζουν διαγνώσεις και αυτό που είπε και ο πρόεδρος κτλ. Ότι οι νέες μέθοδοι τις οποίες εισάγουμε θα οδηγήσουν σε νέα λάθη, πάλι με κόστος ανθρώπινες ζωές, και ότι θα πρέπει να φτιάξουμε ένα τελείως καινούριο νομικό και ρυθμιστικό πλαίσιο, το οποίο θα πάρει αιώνες. Το προηγούμενο όντως πήρε γύρω στους 3 αιώνες για να εφαρμοστεί. Υπάρχουν απαντήσεις σε αυτά? Ναι. Οι απαντήσεις ήρθαν απρόσμενα και ήρθαν μέσα στην τελευταία 20ετία. Θα σας δείξω κιόλας ένα χρονοδιάγραμμα αργότερα του πώς αυτό εξελίχθηκε. Οι βασικές απαντήσεις ήρθαν από την ικανότητά μας να διαχειριστούμε δεδομένα. Δηλαδή, η πληροφορική έχει το εξής χαρακτηριστικό παράδειγμα. Το να δημιουργήσει έναν αλγόριθμο που θα σου επιλύει ένα πρόβλημα έχει αρχικά πολύ υψηλό κόστος. Το κόστος αυτό δεν είναι σε μηχανήματα, είναι κυρίως σε ανθρωπομήνες, δηλαδή σε δουλειά ανθρώπων οι οποίοι θα πρέπει να συντονιστούν να δουλέψουν. Όταν φτιαχτεί ο αλγόριθμος και δουλεύει, το κόστος μετά για να επαναχρησιμοποιηθεί επί της ουσίας είναι μηδενικό. Οτιδήποτε άλλο είναι φτιαχτό κόστος, είναι ή κόστος, ας πούμε, για να αναβάθμιση όλα αυτά που ακούμε κτλ. Για την απόσβεση του τι χρήματα έχουν δοθεί ή για κέρδος εταιριών. Αλλά επί της ουσίας ο αλγόριθμος ξαναλειτουργεί με μηδενικό κόστος. Τα φάρμακα. Αυτή τη στιγμή ζούμε σε μια εποχή όπου υπάρχει μια τεράστια ευκαιρία και θα σας την αναφέρω αργότερα. Δηλαδή το ίδιο το Forbes ανέφερε ότι ο επανασχεδιασμός φαρμάκων αυτή τη στιγμή μπορεί να μας οδηγήσει στο να γλιτώσουμε όχι μόνο δισεκατομμύρια και παραπάνω, για να μην το πάμε χρηματικά, αλλά το να δούμε πολύ γρήγορα, να βρούμε πολύ γρήγορα εξατομικευμένα φάρμακα τα οποία μπορούν να δουλεύουν για συγκεκριμένες νόσους. Και τα περισσότερα φάρμακα από αυτά υπάρχουν, είναι ήδη εγκεκριμένα, απλώς είναι εγκεκριμένα για άλλες νόσους από αυτές που χρησιμοποιούνται. Αυτό είναι το περίφημο tracker purpose. Οι εξατομικευμένες θεραπείες. Αν δουλέψουμε πάνω σε βιοδείκτες, γίνονται και γίνονται και πολύ γρήγορα και γίνονται και φτηνά. Η θέση του γιατρού. Η θέση του γιατρού δεν είναι ποτέ αμφισβητήσιμη. Δηλαδή, πάντα το interface, δηλαδή ο ασθενής γιατρός, γιατρός ασθενής που πηγαίνει στον γιατρό για ένα συγκεκριμένο θέμα και ο γιατρός που παίρνει την απόφαση της διάγνωσης, της διαχείρισης του ασθενούς, θα υπάρχουν πάντα. Ποιο είναι το καινούριο? Το καινούριο είναι το ενδιάμεσο κομμάτι. Στο ενδιάμεσο κομμάτι ξαφνικά, εκείνο που παρεμβαίνουμε εμείς, παρεμβαίνει η βιοπληροφορική και πηγαίνει και αντί να χρησιμοποιήσει μία ιατρική εμπειρία χιλιάδων ασθενών που έχει ο γιατρός, των papers που έχει διαβάσει, των συνεδρίων που έχει πάει, πηγαίνει και ξεφεύγει χρησιμοποιώντας όλη τη δυνατή βιβλιογραφία, όλες τις δυνατές κλινικές δοκιμές, γιατί αυτό δεν περιμένουμε να το διαβάσει ο γιατρός, αλλά περιμένουμε να το διαβάσουν ειδικά συστήματα, τα οποία λέγονται συστήματα υποστήριξης αποφάσεων. Αυτά είναι εδώ. Δεν είναι θεωρητικά που μιλάμε. Δηλαδή, αυτό λέγεται μεταφραστική έρευνα. Υπάρχουν εργαλεία της πληροφορικής, τα οποία τι κάνουν? Πηγαίνουν, τρέχουν 10 στην 21η papers, εργασίες, κλινικές δοκιμές, data κτλ. Και στο τέλος βγάζουν στο γιατρό τις συγκεκριμένες περιπτώσεις που κάνουν matching με τον ασθενή που έχει. Αυτό λοιπόν του δίνει πολύ σύντομα μια πληροφόρηση σε ένα τεράστιο βάθος δεδομένων, αλλά τις τελικές αποφάσεις πάλι τις παίρνει αυτός. Ο ορισμός του υγιούς. Ένα από τα πράγματα που ζήσαμε μετά το 2011 ουσιαστικά, είναι ότι πλέον υπάρχει πολύ έντονη αμφισβήτηση του τι εννοούμε ότι κάποιος είναι υγιής στην εποχή μας. Χαρακτηριστικότερο παράδειγμα όλων ήταν το Alzheimer και αυτός ήταν και ο λόγος που ασχοληθήκαμε με αυτό σαν περίπτωση μελέτης. Το Alzheimer ουσιαστικά νοσείς 12 χρόνια πριν να εμφανίσει το σύμπτωμα. Και όταν εμφανίσει το σύμπτωμα είναι πάρα πολύ αργά. Εντάξει. Άρα λοιπόν η έννοια του υγιούς έχει ταυτιστεί
κυρίως βάσει των ιογενών λοιμόξεων κτλ. Που επιτίθενται στον οργανισμό πολύ γρήγορα με τα συμπτώματα. Δηλαδή, όντως, όταν παθαίνεις COVID, δεν είχες COVID πριν 3 μέρες, έχεις 3 μέρες, εξελίσσεται πάρα πολύ γρήγορα, σου επιτίθεται ένας ξενιστής και εσύ πρέπει να τα αντιμετωπίσεις. Το Alzheimer δεν είναι έτσι. Ένα σωρό άλλες ασθένειες, για να μην πούμε περισσότερες. Πηγαίνουν λοιπόν και αρχίζεις και έχεις ένα συνεχές πρόβλημα το οποίο μπορεί να αποτυπωθεί στους βιοδείκτες, το πώς μπορείς να μελετήσεις τους βιοδείκτες, και αρχίζει και αυτό το πράγμα σε οδηγεί σε σύμπτωμα μετά από 10 χρόνια, 12 χρόνια, 8 χρόνια κτλ. Εκεί λοιπόν πρέπει να επαναδιατυπωθεί πλέον κάτι πάρα πολύ βασικό, ποιον θεωρούμε υγιή. Αυτό δεν είναι απλή υπόθεση, δεν είναι υπόθεση βιβλιογραφική, ερευνητική. Είναι υπόθεση ότι αυτό συμπαρασύρει όλα τις διαγνωστικές, προγνωστικές εφαρμογές και σου δίνει και μια πολύ μεγάλη ανάγκη αυτή τη στιγμή που υπάρχει το να έχεις χρονοεξαρτώμενα δεδομένα. Αυτό τι σημαίνει? Η λογική ότι περιμένω ένα σύμπτωμα για να πάω να κάνω εξετάσεις πρέπει να φύγει ανεπιστρεπτή. Και επίσης η λογική ότι κάνουμε εξετάσεις κάθε 6 μήνες, check-up μια φορά το χρόνο, είναι σαν να ζητάμε από ένα μηχανισμό που λειτουργεί σαν φιλμ κινηματογραφικό να του βγάλουμε 2 φωτογραφίες και να το καταλάβουμε. Εντάξει. Άρα λοιπόν όλα αυτά αλλάζουν όλη την δομή. Η ιατρική ακριβίας λοιπόν που βρισκόμαστε σε αυτή την εποχή έχει δουλέψει σε 3 πράγματα πάνω. Κυρίως το ένα είναι σε μεγάλης κλίμακας βιολογικές βάσεις, δηλαδή ότι πλέον μπορούμε και συγκεντρώνουμε πολύ μεγάλη πληροφορία. Η ιδανική περίπτωση, δείτε την περίπτωση του COVID που συνέβη το 2020, ότι μπορούμε πλέον να έχουμε έναν όγκο πληροφορίας για το χαρακτηρισμό κατηγοριών ασθενών. Αυτά είναι τα περίφημα omics, πρωτοομική, μεταπολεμική, γονιδηματική. Η τεχνολογία υγείας που έχει απογειωθεί, δηλαδή αυτή τη στιγμή μιλάμε για μαγνήτες 7 Τέσλα, αν τους δείτε να λειτουργούν είναι απίστευτο. Δηλαδή είναι λες και τρέχει στον εγκέφαλό μας, ας πούμε, ένα φιλμ που τα σαρώνει όλα. Συζητάμε για τέτοια λεπτομέρεια. Ακόμα δεν έχει εφαρμοστεί το 7 Τέσλα, είναι σχεδόν ερευνητικά, αλλά υπάρχει. Και τέλος, όλο το κομμάτι που θα αναλύσουμε εμείς, δηλαδή το πώς μπήκαν τα δεδομένα μέσα. Η ιατρική ακριβώς δεν είναι η εξατομικευμένη ιατρική. Θα τα ακούσατε με 2 διαφορετικούς όρους στα αγγλικά. Είναι το precision medicine είναι η ιατρική ακριβία, το personalized medicine είναι η εξατομικευμένη ιατρική. Δεν έχουμε φτάσει στην εξατομικευμένη ιατρική. Εξατομικευμένη ιατρική τι σημαίνει? Ότι πηγαίνουμε και παίρνουμε συγκεκριμένη διάγνωση για μας, για τη δικιά μας φυσιολογία και ταυτόχρονα συγκεκριμένα φαρμακευτική αγωγή, θεραπευτική αγωγή που τρέχει πάνω μας. Εντάξει. Η ιατρική ακριβία τι κάνει? Καθορίζει προφίλ τα οποία εντασσόμαστε σε αυτά. Αλλά φυσικά συζητάμε ότι είναι σκάλες ανώτεροι από την στατιστική αντιμετώπιση μας αυτή τη στιγμή με βάση κλινικές δοκιμές που έχει γίνει πριν από 15 χρόνια. Αυτό είναι το χρονοδιάγραμμα του τι ζούμε την τελευταία 20 ετία. Το 2003 θεωρείται και η γέννηση της βιοπληροφορικής ουσιαστικά με την αποκρυπτογράφηση του ανθρώπινου γονιδιώματος. Θα σας πω λίγο πιο αναλυτικά γι' αυτό. Το 2007 για πρώτη φορά αρχίζει να γίνεται αποδεικτός ο κλάδος της βιοπληροφορικής. Αν διαβάσετε τη Wikipedia σου λέει ότι υπάρχουν από παλιά κτλ. Δεν ήταν αποδεκτός. Δηλαδή πήγαινες, μιλούσες σε ένα συνέδριο και μίλαγες ότι θα έλεγες μαθηματικά μοντέλα κτλ. Θα εφαρμοστούν πάνω σε κλινικά δεδομένα και η απόρριψη ήταν ολιστική. Αυτό άλλαξε από το 2003 από ένα γενετιστή ουσιαστικά Έλληνα, τον Αντωναράκη, στην Ελβετία. Θα το δούμε πώς. Το 2010 και το 2015 θα ζήσουμε δύο επίσης περίεργα πράγματα που δεν τα περιμέναμε. Το 2010 εκτινάστε η υπολογιστική ισχύς. Δηλαδή αρχίζουν και ξεφυτρώνουν οι υπερυπολογιστές των 10 εκατομμυρίων επεξεργαστών ο ένας πίσω από τον άλλο. Αυτό ήταν απρόσμενο. Δηλαδή ούτε και εμείς μέσα στον κλάδο της πληροφορικής περιμέναμε ότι θα υπάρχει κάτι τέτοιο. Το πιο απρόσμενο ήρθε μετά, ότι μπορούσαμε να έχουμε πρόσβαση εμείς αυτό. Δηλαδή μπορούσες να πάρεις φέτα ή να τρέξεις ερευνητικό πρωτόκολλο μέσα σε υπερυπολογιστή στον Γουανζού της Κίνας. Αυτό λοιπόν έδωσε απεριόριστες δυνατότητες σε μικρά ερευνητικά εργαστήρια,
εντάξει, να γιγαντώσουν τα αποτελέσματα, τα αποτελέσματα της έρευνάς τους. Από εκεί που χρειαζόσουν ή μάλλον να το πω διαφορετικά, από εκεί που κανείς δεν είχε πρόσβαση σε τέτοιες δομές, δόθηκαν παγκόσμια πρόσβαση σε αυτές τις δομές. Το πώς έγινε ακόμα δεν το έχουμε καταλάβει, αλλά έγινε. Το 2018, με βάση τα προηγούμενα, που φαίνονται να είναι ξεχωριστά, αρχίζουν να μιλάνε για δημόσια υγεία με ιατρική ακριβίας. Δηλαδή πώς η ιατρική ακριβία αυτή τη στιγμή μπορεί να μπει μέσα σε πρακτικές στη δημόσια υγεία. Το πρώτο εντυπωσιακό πράγμα που ήταν και η γέννηση της διαδικασία, που ήταν και η γέννηση κατά την άποψή της βιοπληροφορικής, δεν ήρθε από πληροφορικούς, δεν ήρθε από μαθηματικούς, δεν ήρθε από βιολόγους, συστημικούς βιολόγους. Η βιοπληροφορική δουλεύεται κατά βάση από αυτούς, συν γύρω-γύρω περιφερειακά άλλες 15 ειδικότητες. Ήρθε από ένα γενετιστή, ο οποίος, ο Αντωναράκης, στην Ελβετία, σκέφτηκε να κάνει το εξής. Σου λέει, εγώ θέλω να καταγράψω πλήρως το ανθρώπινο γονιδίωμα. Οι δομές που ακολουθούσαν για να γίνει το ανθρώπινο γονιδίωμα ήταν γνωστές, τους είχαν διατυπώσει οι βιολόγοι. Οι σχεσιακές δομές επίσης τις είχαν καταλάβει οι μαθηματικοί, τις είχαν καταλάβει όλοι. Παρ' όλα αυτά, ο όγκος της διαχείρισης των περιπτώσεων δεν μπορούσε να γίνει από ανθρώπους. Ήταν τεράστιος. Το 1999 που ξεκινάει ο Αντωναράκης δεν μπορούσε να γίνει ούτε από υπολογιστές. Παρ' όλα αυτά το τολμάει. Το τολμάει στη λογική ότι θέτει σωστά το ερευνητικό πρόβλημα, σου βάζει τη διαδικασία ότι πρέπει αυτό να γίνει από αλγόριθμο και σου λέει ότι εντάξει, ας το αφήσουμε και θα τελειώσει σε 50 χρόνια, σε 100 χρόνια, όποτε τελειώσει, αλλά γίνεται με τη σωστή δουλειά. Έρχεται λοιπόν η υπολογιστική ισχύς που σας είπα, το ανατινάζει και πηγαίνει και φέρνει αποτέλεσμα σε 4 χρόνια. Η αρχική του εκτίμηση ήταν για δεκαετίες. Σε 4 χρόνια λοιπόν ολοκληρώνεται το πρώτο ανθρώπινο γονιδίωμα και γι' αυτό είχαν ξοδευτεί $450 εκατομμύρια για ένα γονιδίωμα για να φτιαχτεί. Το κόστος του αμέσως τώρα στην εποχή μας είναι λίγο λιγότερο από $1.000. Δηλαδή ουσιαστικά αυτό που έδωσε ήταν μεθοδολογία και δώρο στην ανθρωπότητα τη χαρτογράφηση του γονιδιώματος προσαρμοσμένη στον καθένα μας. Δηλαδή τώρα και εσείς αύριο μπορείτε να έχετε χαρτογράφηση του γονιδιώματός σας. Η λογική λοιπόν αυτή για πρώτη φορά άλλαξε αυτό που συζητάμε. Δηλαδή μέχρι τότε προσπαθούσαμε να διαχειριστούμε δεδομένα. Και λέγω εγώ έχω αυτά τα δεδομένα, εγώ εκείνα και τα λοιπά, συλλογές δεδομένων, ανανοσοκομεία και τέτοια. Ξαφνικά μπήκε η διαδικασία ότι αν τα βάλουμε όλα μαζί θα μας φέρουν αποτέλεσμα. Και από πού είναι τα όλα μαζί? Το όλα μαζί δεν είναι από περιπτώσεις που καταγράφουμε στο χαρτί, αλλά είναι από μετρήσεις μη αμφισβητήσιμες. Αυτά λέγονται βιοδείκτες. Στον ανθρώπινο οργανισμό έχουμε τους μοριακούς, τους βιολογικούς βιοδείκτες, αίμα, εγκεφαλονοτίο υγρό που αναλύονται, πρωτεΐνες κτλ. Έχουμε τους απεικονιστικούς, έχουμε επίσης τους ψηφιακούς, δηλαδή το ρολόι μας με τα Fitbits κτλ. Είναι ψηφιακός βιοδείκτης. Υπάρχουν υπολογιστικοί βιοδείκτες που συνδυάζουν όλους αυτούς και με τα βιοδείκτες που βγάζουν άλλα καινούργια αποτελέσματα. Δηλαδή συζητάμε για ένα τεράστιο όγκο γνώσης, ο οποίος είναι ακριβέστατος και μη αμφισβητήσιμος. Αυτό λοιπόν σου παράγει πάρα πολλά δεδομένα που είναι πάνω στον κάθε άνθρωπο, δηλαδή πάνω ακριβώς στις δικές σου μετρήσεις, στη δική σου φυσιολογία. Έχουμε λοιπόν ότι πλέον και εδώ μπαίνουν τα δεδομένα, αρχίζουν τα δεδομένα να μας οδηγούν στο πώς μπορούμε εμείς να αντιληφθούμε το τι γίνεται ατομικά σε προφίλ ιατρικής ακριβίας, αλλά και σε ολόκληρες κατηγορίες νόσων. Με αυτά λοιπόν τα δεδομένα είναι που κατά βάση δουλεύουμε. Έχουμε λοιπόν δεδομένα που κάνουν αναπαράσταση βιολογικών μηχανισμών. Τα ταξινομούμε. Κάνουμε αυτό που λέγεται proof of concept data, δεν μπορούσα να το μεταφράσω, είναι ουσιαστικά το ότι όταν οδηγείσαι σε μία υπόθεση ή όταν οδηγείσαι στο να κάνεις ένα πρωτόκολλο, ότι έχεις δεδομένα που από πίσω υποστηρίζουν τη διαδικασία του να δημιουργήσεις αυτό το πρωτόκολλο. Ανάλυση δεδομένων και μεταανάλυση δεδομένων. Κάνουν λάθος τα δεδομένα, φυσικά. Εντάξει. Τραγικά λάθη στα δεδομένα όμως είναι κυρίως όχι τα ίδια, είναι το να μην κάνεις την αναπαράσταση, την ταξινόμηση και να μην βάλεις σωστά εργαλεία ή να τα βάλεις πάρα πολύ γρήγορα. Αυτό είναι πολύ κλασικό λάθος των βιοπληροφορικών. Δηλαδή αυτοί που σπουδάζουν κατευθείαν πληροφορική
βιάζονται να πάρουν έναν όγκο μεγάλο δεδομένων, να εφαρμόσουν υπολογιστικά εργαλεία και να βγάλουν αποτελέσματα. Δεύτερο μεγάλο πρόβλημα είναι τα διακριτά δεδομένα, αυτό που σας είπα. Δηλαδή πηγαίνεις, κάνεις εξετάσεις κάθε 6 μήνες και περιμένεις τώρα από 4 εξαμηνιαίες εξετάσεις να βγάλεις ένα πόρισμα για την εξέλιξη ενός μηχανισμού, ο οποίος έχει μέσα 120 βιοδείκτες που αλλάζουν κάθε χρονική στιγμή. Εντάξει. Είναι τρέλα, δηλαδή είναι τελείως λάθος. Και τέλος, είναι το εξής, ότι πάρα πολύ συχνά οι πληροφορικοί κάνουν βιολογικές αναπαραστάσεις που είναι υπεραπλουστευμένες για να βγάζουν πολύ γρήγορα αποτέλεσμα. Όλα αυτά δεν ισχύουν. Αν αρνηθούμε όλα αυτά, τότε τα δεδομένα δεν κάνουν λάθος. Δηλαδή, αν εμείς πάμε και δουλέψουμε με σωστά εργαλεία, τα high performance computing, δεχτούμε την υψηλή πολυπλοκότητα, μη γραμμικότητα, συγγνώμη για τους όρους, και βάλουμε μέσα χρονοεξαρτώμενα δεδομένα, τότε τα δεδομένα δεν κάνουν λάθος, αλλά πηγαίνουν σε μια πολύ πολύ μεγάλη ακρίβεια, η οποία χαρακτηρίζεται στα αγγλικά από αυτά τα 6 V's, δηλαδή το όγκο, την ποικιλομορφία, την ταχύτητα με την οποία παράγονται, την εγκυρότητα, τις τιμές και τη διαφορετικότητα. Λαμβάνοντας λοιπόν και τα 6 αυτά στοιχεία μέσα στην αρχική ταξινόμηση των δεδομένων, δηλαδή προτού εμείς αρχίσουμε να εφαρμόσουμε μέσα στο εργαστήριο προγραμματιστικά εργαλεία, αναλύουμε την ποιότητα των δεδομένων με βάση αυτά. Τότε αρχίζει και τα πράγματα λειτουργούν πολύ πολύ διαφορετικά. Μία μεγάλη πρόκληση, και τη βάζω ξεχωριστά από τις υπόλοιπες στην ιατρική ακριβίας, είναι ο επανασχεδιασμός φαρμάκων. Τα φάρμακα, τα αντιβιωτικά ήταν ο λόγος που αυξήθηκε το προσδόκιμο κατά 20 χρόνια, εντάξει, στην ανθρώπινη ζωή, μόνο και μόνο αυτά. Αλλά παρόλα αυτά υπάρχει ένας μεγάλος θησαυρός φαρμάκων που έχουν αναλυθεί, εκτιμηθεί, περάσει από κλινικές δοκιμές, έχουμε δει τις παρενέργειες κτλ. Και ή δεν χρησιμοποιούνται ή δεν επανασχεδιάζονται για να χρησιμοποιηθούν αλλού. Αυτό είναι το περίφημο drug repurposing. Γιατί μέχρι τώρα δεν μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν αλλού? Γιατί είχαν υπηρετήσει μία κλινική δοκιμή σε μία νόσο που είχε προκαθοριστεί. Δηλαδή λέγανε, αυτό εδώ πέρα το φάρμακο θα πάμε να δούμε αν χρησιμοποιείται για ALS, amyotrophic lateral sclerosis. Αν βλέπαμε ότι εκεί δεν δουλεύει όσο θα έπρεπε να δουλέψει, το φάρμακο αυτόματα πήγαινε στην άκρη. Εδώ λοιπόν, με βάση όλα αυτά τα δεδομένα, εμείς μπορούμε να κάνουμε ένα νέο επανασχεδιασμό, δηλαδή το να δούμε φάρμακα από διαφορετικές νόσους, πώς μπορούν να επανατροφοδοτηθούν, να ανασχεδιαστούν και να χρησιμοποιηθούν αλλού. Η δουλειά μας αυτή είχε αναφερθεί στο Forbes το 2018 με αυτόν τον τίτλο. Δηλαδή ότι αυτός ο νέος τρόπος δουλειάς ερευνητικός μπορεί να σώσει δισεκατομμύρια φαρμακευτικές εταιρείες και στους ασθενείς. Αν εφαρμοστεί ο επανασχεδιασμός φαρμάκων λανθασμένα, γιατί πάντα σε αυτά όλα, το είπε και ο πρόεδρος, θέλει και το κομμάτι της βιοειθικής και το κομμάτι της εφαρμογής, τότε ουσιαστικά η συνταγογράφηση θα πηγαίνει σε οριζόντιες κατηγορίες πληθυσμών και σε κάποιους ή δεν θα δουλεύει καθόλου ή θα δουλεύει με παρενέργειες. Άρα λοιπόν ο επανασχεδιασμός φαρμάκων δεν δουλεύει ανεξάρτητα από την ιατρική ακριβία, αλλά μόνο παράλληλα. Οι προκλήσεις λοιπόν είναι 4 ειδών. Επιστημονικές, ερευνητικές, δηλαδή η έρευνα αυτή τη στιγμή, αλλά και η κατάρτιση των νέων επιστημόνων πρέπει να δουλέψει με κέντρο την ανθρώπινη φυσιολογία γύρω από τους βιοδείκτες. Κλινικές. Έχουμε μια ιατρική ακριβίας και εξατομικευμένη ιατρική που η πρακτική της διαφέρει εξ ολοκλήρου από αυτό που ξέρουμε μέχρι τώρα. Αυτό πρέπει να αλλάξει. Είναι εδώ δηλαδή. Ρυθμιστικές. Τεράστιο πρόβλημα. Δηλαδή, πώς θα φτιαχνούν ρυθμιστικοί κανονισμοί για να πάμε προς το καινούργιο. Δηλαδή, αν σκεφτείτε ότι η σύγχρονη ιατρική σε ρυθμιστικό πλαίσιο τους πήρε 3 αιώνες για να διαμορφωθεί, αν θα πρέπει να περιμένουμε πάλι 3 αιώνες, δεν κάνουμε τίποτα. Και τέλος, η βιομηχανία. Δηλαδή, πώς θα πρέπει να πιστούν φαρμακοβιομηχανίες, τεχνολογικές εταιρείες του να δουλέψουν πάνω σε αυτή τη βάση. Δεν δουλεύουν ακόμα πάνω σε αυτή τη βάση. Και οι βασικές ερωτήσεις τώρα είναι, παραφράζοντας Primo Levi και Travis Manion Foundation, είναι αν όχι τώρα πότε και αν όχι εμείς τότε ποιος. Εντάξει. Το τώρα υπάρχει. Εντάξει. Είναι λάθος να χάνουμε αυτή τη στιγμή χρονικές περιόδους που μπορούμε να το κάνουμε.
Και το δεύτερο, στο αν όχι εμείς τότε ποιος, είναι το λέω στους καινούργιους διδάκτορες του εργαστηρίου μας. Δηλαδή, αν δεν δουλέψετε εσείς για να προχωρήσετε μπροστά, δεν μπορεί να το κάνει κανείς, δεν είναι απαραίτητο ότι θα το κάνει κάποιος άλλος ή ότι υστερείται σε κάτι. Το τελευταίο διδακτορικό που έδωσα το Δεκέμβρη, είναι τώρα στο Johns Hopkins με υποτροφία για postdoc. Εντάξει, Κωνσταντίνο Σκολαρίκη. Άρα λοιπόν, εδώ υπάρχει ένα πρώτο μεγάλο ερωτηματικό, ότι αν πάμε σε εξατομικευμένη ιατρική, αυτό είναι πρωτοβουλία ποιανού? Του ερευνητή, του ασθενούς, του ιατρικού κόσμου, του κόσμου της βιοιατρικής, η βιοπληροφορική, ποιος τελικά ασχολείται? Το δεύτερο είναι ότι όλες οι τεχνολογικές επιστημονικές εξελίξεις και τα λοιπά έχουν ξεπεράσει την πραγματικότητα. Δηλαδή αυτή τη στιγμή, αν κάνετε μία βόλτα σε ερευνητικά κέντρα, στη Χαϊδελβέργη πάνω χάρη, θα πάθετε σοκ από τα πράγματα που υπάρχουν, είναι έτοιμα να εφαρμοστούν και δεν φτάνουν στον μέσο άνθρωπο. Εντάξει. Τι γίνεται με συγκρούσεις πάνω σε, όταν συζητήσουμε πλέον για πράγματα που συζητάμε για υγεία οριζόντια μεγάλων πληθυσμών. Εντάξει, συζητάμε για πάρα πολλές ζωές ή πάρα πολλά χρόνια κερδισμένα με υγιή αποτελέσματα. Και πίσω από όλα αυτά είναι το κομμάτι των δεδομένων. Δηλαδή, εφόσον τα δεδομένα είναι αυτή τη στιγμή η βάση, αυτό το περίφημο data driven που σας έδειξα πριν, τελικά πού ανήκουν? Φτιάχνετε τώρα μία βάση 1 εκατομμυρίου ανθρώπων με δεδομένα φυσιολογίας δικούς τους. Ποιανού είναι? Η καλύτερη περίπτωση εδώ, και ήταν πραγματικότητα, αλλά έπρεπε να φτάσουμε σε κατάσταση φόβου για να γίνει, ήταν οι βιοτράπεζες του COVID. Απίστευτα καλή οργάνωση και στήθηκαν μέσα σε 2 με 3 μήνες. Τι έγινε δηλαδή? Πιστοποιημένα εργαστήρια σε κάθε χώρα και με νόμο, ανωνυμοποιημένα, τα δεδομένα τους να ανεβαίνουν σε μια ανοιχτή βάση δεδομένων για να τη χρησιμοποιήσει οποιοδήποτε στον κόσμο. Καταπληκτικό. Έγινε. Το κάναμε παγκόσμια. Δεν το κάνουμε τώρα. Οι συνεργασίες μας. Οι συνεργασίες του εργαστηρίου μας είναι αρκετές και με πολλά με μεγάλα ονόματα του εξωτερικού, και αυτό μας ενισχύει την πεποίθηση για δουλειά. Πρώτη και καλύτερη είναι με το Johns Hopkins. Εκεί πέρα έχουμε φτιάξει μάλιστα την ελληνική πρωτοβουλία ενάντια στην Alzheimer, που είναι 4 χρόνια που δραστηριοποιείται στην Ελλάδα, και έχουμε 2 πολύ μεγάλα project που τρέχουμε μαζί. Το ένα είναι ότι μας έχει δοθεί πρόσβαση στα κλινικά δεδομένα του Johns Hopkins και τα διαχειριζόμαστε και προσπαθούμε να φέρουμε αποτελέσματα, δηλαδή ταξινόμηση, νέα γνώση κτλ. Δεύτερο, απεικονιστικά δεδομένα, δηλαδή πολύ σύντομα θα μπορούμε στην Ελλάδα να γίνεται ένα οποιοδήποτε MRI σε ένα καλό μαγνήτη και να τρέχει μέσα από αλγόριθμο του Johns Hopkins για κλινική εκτίμηση, και θα γίνεται αυτό σε εμάς στην Ελλάδα. Το μεταφραστικό κέντρο έρευνας για τον καρκίνο που είναι στο Πανεπιστήμιο του Μονάχου, που το τρέχει Έλληνας πάλι, ο Βαγγέλης Τζιαχρίστος, με τα δεδομένα τους. Το McGovern Medical School στο Houston, με το οποίο τρέχουμε ένα ολόκληρο screening για γενετικά προφίλ, έχουν 36.000 γενετικά προφίλ ταξινομημένα από την Αμερική και θέλουμε να δούμε αν μπορούν να περάσουν σε ελληνικούς πληθυσμούς σχετικά με risk factors σε ανάλυσης. Το Norwegian University of Science and Technology, εκεί είναι με το κέντρο, ο οποίος κάνει κυρίως δουλειά σε Parkinson και σε κυκλώματα προσανατολισμού στον εγκέφαλο. Με την Altoida που τρέχουμε μία δοκιμή σε σχέση με ψηφιακούς βιοδείκτες πάνω στη διάγνωση του Alzheimer. Με την Drigway, είναι ολλανδική εταιρεία που έχει το φάρμακο, το τελευταίο φάρμακο που παίζει σε phase 4, σε 4η φάση για έγκριση για το ALS, μια ασθένεια που αυτή τη στιγμή δυσκολευόμαστε ακόμα και να διαγνώσουμε. Και έχουμε ήδη την έγκριση για 2 μεγάλες δομές που υπάρχουν στη χώρα μας. Ένα European Digital Innovation Hub, το οποίο λέγεται Health Hub, που είναι για το ψηφιακό μετασχηματισμό της υγείας. Είναι ένα από τα 11 εγκεκριμένα στην Ευρώπη. Και ένα κέντρο δεξιοτήτων που λέγεται Pythia.
Πρόσφατα ανακοινώσαμε 10 ψηφιακές βιοτράπεζες τεχνητής νοημοσύνης και εδώ οφείλουμε να πούμε το εξής, ότι αυτές φτιαχτήκανε από τους ερευνητές του εργαστηρίου χωρίς πρόγραμμα, χωρίς χρηματοδότηση. Δηλαδή είχαμε πλέον τη δυνατότητα να το φτιάξουμε και να τις έχουμε ως ιδιοκτησία του εργαστηρίου και του πανεπιστημίου μας. Δηλαδή με όλη την υποδομή που έχουμε φτάσει μέχρι εκεί. Αυτό φυσικά, για να καταλάβετε, είναι τεράστιο σε όγκο, δηλαδή είναι 10 διαφορετικές βιοτράπεζες, είναι 4 σε νευροεκφυλισμό, 4 σε καρκίνο, 1 σε PTSD και 1 σε ψυχιατρικά, τα οποία όλο μεγαλώνουν, μας ανήκουν και έχουν μέσα εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης. Συνεχώς εφαρμογές, τις οποίες μπορούμε και διαχειριζόμαστε και χρησιμοποιούμε ανάλογα με το αντικείμενο του πληθυσμού που θέλουμε να εφαρμοστεί. Και κάπου εδώ θα ήθελα να κλείσω, ελπίζω να μην σας κούρασα πολύ, με το ότι αυτό που ουσιαστικά έχουμε ζήσει με τη βιοπληροφορική και είναι συγκλονιστικό για μας από όταν ξεκινήσαμε, την τελευταία 20 ετία, είναι ότι ξεκινήσαμε να σπουδάζουμε και να μελετάμε ερευνητικά ένα αντικείμενο με συγκεκριμένο τομέα σε συγκεκριμένο βάθος. Έτσι ξεκινήσαμε. Δηλαδή το διδακτορικό μου ήταν πάνω, είχε τα μαθηματικά, μετά πήγαινες μέσα στα μαθηματικά στα εφαρμοσμένα, μετά πήγαινες στις μερικές διαφορικές και μετά πήγαινες και κατέληγες σε πολύ συγκεκριμένο, δηλαδή ακολουθούσαμε ερευνητικά ένα χωνί. Και ξαφνικά έρχεται η βιοπληροφορική και ξαναγυρίζει πίσω την επιστήμη όπως ξεκίνησε στην πραγματικότητα, με σύνθεση 17 κλάδων. Δηλαδή βρεθήκαμε να μιλάμε δηλαδή με ανθρώπους που οι οποίοι να είναι γενετιστές, συστημικοί βιολόγοι, διατροφολόγοι, μαθηματικοί, πληροφορικοί, ένα σωρό ειδικότητες, και να ολοκληρώνονται όλα αυτά τα πράγματα έχοντας δουλειές πάνω σε όλα αυτά και με όλους αυτούς τους ανθρώπους, το οποίο είναι πραγματικός πλούτος. Αυτή είναι η εποχή δηλαδή πλέον που ζούμε, δηλαδή ότι έχουμε το integration, την ολοκλήρωση ετερόκλητων έως τώρα επιστημονικών κλάδων. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, πολύ ευχαριστώ. Κάποιος να ρωτήσει κάτι στον κύριο καθηγητή. Επειδή αναφέρατε, καλησπέρα σας, Yes. επειδή αναφέρατε στην ομιλία σας ότι η πληροφορική έχει προχωρήσει και όσον αφορά κάποιες παθήσεις όπως το Alzheimer, ας πούμε, τι ακριβώς μας δίνει όσον αφορά την νόσο μας? Δεν είναι κατηγορίες ανθρώπων που έχουν κάποια κοινά χαρακτηριστικά και μπορεί να μάθουν αυτό. Μας δίνει πληροφορίες για την εξέλιξη. Είναι πολύ ωραία ερώτηση. Κοιτάξτε, πρώτα απ' όλα με το Alzheimer είχαμε το εξής θέμα. Επί 40 χρόνια στηριζόταν όλη η κατεύθυνση φαρμακευτική, η έρευνα κτλ. Πάνω σε μια λανθασμένη ιατρική υπόθεση. Η λανθασμένη ιατρική υπόθεση ήταν ότι οι πλάκες ΑΒ αμυλοειδούς που νεκρώνουν τα κύτταρα είναι η θεραπεία αυτών θα λύσει το πρόβλημα του Alzheimer. Εντάξει. Αυτό καταρρίφθηκε. Ο λόγος που καταρρίφθηκε ήταν ουσιαστικά ότι μελετώντας μεγάλα προφίλ ασθενών, δηλαδή πάνω χάρη στο Τζονς Χόπκινς, η πρόσβασή μας είναι σε 150.000 φακέλους, οι οποίοι είναι φακέλοι χρονοεξαρτώμενοι. Δηλαδή το Τζονς Χόπκινς κρατάει αρχείο ασθενών από το 1950. Εντάξει. Αυτό λοιπόν που άρχισε να εμφανίζεται είναι ότι διαφορετικές κατηγορίες βιοδικτών σε οδηγούσαν στο ίδιο φαινότυπο, στο ίδιο αποτέλεσμα. Αυτό ήρθε να δέσει τώρα και με τις τελευταίες φαρμακευτικές αγωγές που με κάποιο τρόπο απορροφούν, διαλύουν τις πλάκες αμυλοειδούς και παρόλα αυτά το Alzheimer συνεχίζει. Εντάξει. Όλα αυτά λοιπόν ουσιαστικά έχουν οδηγήσει στο να έχουμε ανθρώπους κλινικούς που για πρώτη φορά συζητάνε και σου λέει: ξέρεις, το Alzheimer δεν είναι μία νόσος. Είναι πολλές. Είναι πολλές και διαφορετικές. Δηλαδή εξαρτάται από το τάο, εξαρτάται από το inflammation, εξαρτάται, δηλαδή είναι πάρα πολλές. Οι κατηγοριοποιήσεις λοιπόν αυτή τη στιγμή που γίνονται είναι τεράστιες και γίνονται μόνο από υπολογιστή.
μόνο από αλγορίθμους. Δεν μπορούμε να τις κάνουμε με κλινική παρατήρηση. 40 χρόνια λοιπόν όλη η φαρμακοβιομηχανία, πολύ μεγάλα εργαστήρια, μεγάλες κλινικές κτλ. Απέτυχαν ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Δεν μπορούσαν να ερμηνεύσουν τα δεδομένα και πηγαίνανε με μία, όχι απλοϊκή, με μία πεποίθηση μιας ιατρικής υπόθεσης ότι είναι ένα πράγμα. Άρα έχεις ένα βιοδείκτη, ένα σύμπτωμα, το λύνεις και τελείωσες. Δεν είναι αυτό. Άρα μπορούμε να εντοπίσουμε ποια στο μέλλον, ας πούμε, ποια συγκεκριμένη αρρώστια, τέλος πάντων, η συμπτωματολογία επιφέρει το Alzheimer σε έναν ασθενή και να δώσουμε ανάλυση θεραπεία. Το βασικό είναι να γίνει η ταξινόμηση, αυτό που είπατε στην αρχή, των προφίλ. Να φτιαχτούν εξαντλητικά όλα τα διαφορετικά προφίλ. Μετά σε αυτά τα προφίλ πρέπει να μελετήσουμε ποιοι βιοδείκτες επηρεάζονται και να κάνουμε matching με αντίστοιχα φάρμακα. Αν υπάρχουν δηλαδή φάρμακα που να μπορούν να επηρεάσουν αυτούς τους βιοδείκτες. Πιστεύω ότι θέλει καμιά 30 χρόνια ακόμα. Απλώς για πρώτη φορά είμαστε σε σωστή κατεύθυνση. Δεν είναι για να το πάθουμε, αλλά σας λέω τι γίνεται. Ναι. Μιλάτε γενικά, λέτε. Κοιτάξτε να δείτε, το ιδανικό είναι το εξής. Να μπορούσαν να γίνονται κάποια στιγμή ολιστικές εξετάσεις. Δηλαδή, για παράδειγμα, ας πούμε, οι καταγεγραμμένοι βιοδείκτες αυτή τη στιγμή στον ανθρώπινο οργανισμό είναι 4.800. Δεν είναι πολλοί, άμα τους δούμε με άλλο τρόπο. Δηλαδή, αν όντως μπορούν να περνάνε από φίλτρα τα οποία να τους εξαντλούν, τότε εκείνη τη στιγμή θα μπορούμε να κάνουμε μια τέτοια ολιστική εξέταση. Το βασικό πρόβλημα είναι ότι τώρα εμείς πηγαίνουμε και κάνουμε μια αιματολογική εξέταση 20 βιοδεικτών. Αυτή είναι ανεπαρκής. Θέλει μια τελείως διαφορετική δομή και προσέγγιση. Απλώς το ζήτημα είναι το εξής, ότι υπάρχει αυτή τη στιγμή η δυνατότητα. Θα πρέπει όμως αυτή η δυνατότητα να μπορέσει να περάσει, γι' αυτό σας λέω, το 2018 ξεκινήσαμε να μιλάμε για δημόσια υγεία με ιατρική ακριβίας, δηλαδή την τελευταία πενταετία. Και το ότι έχει ξεκινήσει να το λέμε είναι πολύ σημαντικό. Υπάρχουν. Αυτή τη στιγμή Ελλάδα όχι τόσο. Όχι. Αλλά υπάρχουν. Δηλαδή, κυρίως είναι το εξής. Είναι ερευνητικά κέντρα τα οποία προχωράνε πολύ γρήγορα. Παραδείγματος χάρη το Τρασλάτουμ που σας ανέφερα, ας πούμε, στο Μόναχο, έχει τις καλύτερες, πιο απίστευτες εξετάσεις για καρκίνο. Στην Χαϊδελβέργη υπάρχει το DKFZ και τα λοιπά, που έχει δυνατότητα να ελέγξεις αν ο καρκίνος είναι άσιμος σε ποσοστό 16%. Εντάξει. Υπάρχει, αλλά αυτή η πληροφορία οφείλει να περάσει στα εθνικά συστήματα υγείας. Αυτό λέγεται μεταφραστική έρευνα. Όχι, δεν είναι δύσκολο να γίνει. Δεν είναι δύσκολο, αυτό σας λέω. Δεν είναι τόσο δύσκολο όσο φαντάζεται. Γιατί η πληροφορία υπάρχει και έχει δουλευτεί. Κοιτάξτε, θέλει άλλη νοοτροπία. Θέλει άλλη νοοτροπία και θέλει άλλη βασική εκπαίδευση. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη τώρα αυτή τη στιγμή ένας που τελειώνει γιατρός άριστα, ξέρει μόνο εργαλεία στατιστικής. Δεν μπορεί δηλαδή να αντιληφθεί τι σημαίνει μεταφραστική έρευνα. Δεν υπάρχει μάθημα μεταφραστικής έρευνας, ας πούμε, στην ιατρική. Ναι. Ναι, αυτό είναι της Τζολί. Αυτό είναι γενετικό. Το γενετικό αυτή τη στιγμή είναι εύκολο, υπάρχει και στην Ελλάδα. Δηλαδή μπορεί, πώς το λένε, και νομίζω με κάτω από γύρω στα 1.000 ευρώ νομίζω είναι η εξέταση, εντάξει, που πηγαίνει και γίνεται πλήρης έλεγχος, καριότυπος, γενετικός κτλ. Το θέμα είναι ότι ακόμα δεν έχει μελετηθεί πλήρως. Δηλαδή, στη συγκεκριμένη περίπτωση τότε της Τζολί ήταν τα συγκεκριμένα 2 γονίδια, γιατί τα είχε και η μητέρα της. Άρα ήταν πολύ στοχευμένο αυτό που έψαχνε. Αν δεν πας σε στοχευμένο, κάνεις την γονιδιακή ανάλυση, αλλά
έχει ταυτιστεί με τα προβλήματα σε ένα ποσοστό 5 με 10%. Δηλαδή ακόμα είμαστε πίσω. Δηλαδή αν σκεφτείτε ότι το 2003 έγινε το πρώτο γονιδίωμα, το 2006 μπόρεσε να πάει και τώρα αρχίζουν και σχηματίζονται μεγάλες κοορτές, όπως λέγεται, cohorts από τέτοια, καταλαβαίνετε τι γίνεται. Αλλά τώρα για να συνειδητοποιήσετε και κάτι άλλο, το Κατάρ και το Ισραήλ δίνουν γύρω στα 100 εκατομμύρια ο καθένας για να κάνουν τη γονιδιακή δωρεάν, τη γονιδιακή ανάλυση σε πληθυσμούς πάνω από 200-300 χιλιάδες ατόμων δικό τους. Δηλαδή είναι εθνικό project πλέον. Αν έχουμε θα σας άκουσα. Όχι. Αυτή τη στιγμή τις μεγαλύτερες βάσεις δεδομένων στην Ελλάδα την έχει το εργαστήριό μας. Δεν έχουμε τέτοιο θέμα. Το βασικό ζήτημα είναι το εξής, ότι ο αρχικός σχεδιασμός φτιάχτηκε έτσι ώστε να μπορούμε να λειτουργούμε αυτόνομα. Οι χρηματοδοτήσεις μας δεν είναι σε μορφή επιδότηση, είναι ανταγωνιστικά προγράμματα, τα οποία κατεβάζουμε συνεχώς, διεκδικούμε και παίρνουμε. Άρα λοιπόν υπήρχε μια πολύ μεγάλη αρχική δυσκολία κίνησης που υπάρχει σε όλα τα ερευνητικά προγράμματα, αλλά μετά πηγαίνει πολύ βατά. Δηλαδή, τα τελευταία χρόνια είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι και γι' αυτό έχουμε και αυτές τις δυνατότητες συνεργασιών. Είναι στην πραγματική ιατρική. Δηλαδή, τώρα η συνεργασία μας με τον Johns Hopkins είναι στην πραγματική ιατρική. Το Johns Hopkins δουλεύει και έχει μέσα σε ένα ενιαίο μοντέλο, είναι ο ερευνητής, ο κλινικός, ο ασθενής, μέσα στο ίδιο μοντέλο. Δεν είναι ξεχωριστά, δηλαδή εμείς εδώ πέρα είναι ξεχωριστό το νοσοκομείο, άλλο το πανεπιστημιακό νοσοκομείο, άλλο το ερευνητικό κέντρο, άλλο το εργαστήριο κτλ. Εκεί είναι όλα ενιαία. Δηλαδή, ο γιατρός που κάνει έρευνα κάθε Πέμπτη βλέπει ασθενείς. Δηλαδή, η συνεργασία που έχουμε μας έχει μάθει πολλά. Ας πούμε, αυτό το Precision Medicine Center για Alzheimer έχει 700 γιατρούς μέσα. Ερευνητές, γιατρούς κτλ. Είναι από όλες τις ειδικότητες και τα κάνουν όλα. Εντάξει. Η δικιά μας ειδικότητα παρόλα αυτά, δηλαδή η ικανότητα των Ελλήνων ερευνητών να σχεδιάζουν αλγορίθμους και να τους υλοποιούν, δεν είναι προβάδισμα. Δηλαδή δεν έχεις το από πού πηγάζει η αριστεία, είναι καθαρά θέμα ικανοτήτων, ερευνητικών ικανοτήτων. Μπορείς να το δεις οπουδήποτε. Όταν είναι συνδυασμένο με υποδομές, εκεί έχεις πρόβλημα. Δηλαδή εμείς, ας πούμε, δεν έχουμε σαν εργαστήριο πρόσβαση σε κλινικά δεδομένα από την Ελλάδα. Στο να πάμε δηλαδή και να μπορέσουμε να δουλέψουμε. Και έχουμε τεράστια πρόσβαση σε κλινικά δεδομένα από όλο τον κόσμο, όπως είπατε. Αυτή είναι η διαφορετικότητα. Θέλει γι' αυτό συζητάμε. Είναι δομές και νοοτροπία. Επίσης, δεν πηγαίνεις στο κράτος για να ζητήσεις. Δεν είναι ότι πρέπει να πας στο κράτος και να πεις ότι ξέρεις, θέλω επιδότηση, θέλω χρήματα, θέλω. Όχι. Μα γι' αυτό υπάρχουν τα ερευνητικά ανταγωνιστικά προγράμματα. Δηλαδή πηγαίνεις, είχε βγει, σας το πω με παραδείγματα, υπήρχε ένα πρόγραμμα περιφερειακής αριστείας. Δηλαδή σου έλεγε ότι σε κάθε περιφέρεια θα χρηματοδοτήσω τις καλύτερες ερευνητικές προτάσεις. Υποβάλαμε και το πήραμε. Τώρα βγήκαν 8 εμβληματικές δράσεις για έρευνα σε όλη την Ελλάδα. Είμαστε στη μία από τις 8. Και συνεχίζει έτσι. Θέλει να είσαι άριστος. Αλλά ανταγωνιστικά, δηλαδή σε πράγματα τα οποία θα πάνε και άλλοι, θα αξιολογηθούν και θα το πάρεις. Και είναι και υποχρέωσή μας αυτό. Αξιοποιούνται στην Ελλάδα τα αποτελέσματα των ερευνών σας?
Η μεγαλύτερη αξιοποίηση που είδαμε ήταν με την ελληνική πρωτοβουλία ενάντια στην Αλτσχάιμερ, το οποίο είναι εντυπωσιακό. Δηλαδή, αυτό ήταν μια σύμπραξη καθαρά επιστημονική του Johns Hopkins μαζί με εμάς, το εργαστήριό μας. Αν θέλετε, μπείτε στην ιστοσελίδα, έχει απίστευτη πληροφορία, είναι hiaad.gr, Hellenic Initiative Against Alzheimer's Disease.gr, και έχει όλες τις δράσεις που γίνονται. Οι δράσεις αυτές είναι πάρα πολλές και έχουν και πραγματικό αντίκτυπο μέσα στην Ελλάδα. Ναι, έχουν στην Ελλάδα μέσα. Ναι, πάνω χάρη, γίνονται πιστοποιήσεις κέντρων ημέρας, ιατρίων μνήμης κτλ. Στην Ελλάδα από τον Johns Hopkins με τις καλύτερες πρακτικές Αμερικής. Είναι στη χώρα μας. Ναι. Όταν είχε γίνει, δεν ξέρω, το Faro Summit, αν το έχετε ακούσει, που είχαν έρθει 33 αμερικάνικα πανεπιστήμια στην Ελλάδα, είχαν παρουσιαστεί μέσα στο Σταύρος Νιάρχος 3 showcases, δηλαδή 3 περιπτώσεις. Η μία από τα 3 ήταν η δική μας με τον Johns Hopkins, που είχε αντίκτυπο, είναι έρευνα που γίνεται στην Ελλάδα με αντίκτυπο στην Ελλάδα. Και πέρυσι που έγινε η επανάληψη ήταν με το McGovern του Τέξας, που πάλι ο στόχος είναι να γίνει στην Ελλάδα, δηλαδή να πάρουμε γονιδιακά προφίλ που έχουν φτιαχτεί στην Αμερική, που δίνουν risk factor, δηλαδή παράγοντες επικινδυνότητας για ανάπτυξη του Alzheimer, και να το τρέξουμε σε πληθυσμό στην Ελλάδα. Σε υπερεθνικό επίπεδο, όπως του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας ή στην Ευρωπαϊκή Ένωση, υπάρχει, σχηματίζεται κάποια στρατηγική πάνω σε αυτό το θέμα? Είναι το European Digital Innovation Hubs. Δηλαδή, η Ευρωπαϊκή Ένωση θεωρεί τώρα, εντάξει, off the record, ότι αποτυγχάνουν τα κονδύλια που τρέχουν πολιτικά. Γι' αυτό λοιπόν ήθελε να φτιάξει τεχνοκρατικές δομές για να μπορέσουν να τρέξουν ειδικά τον ψηφιακό μετασχηματισμό στην υγεία. Αυτά λοιπόν ονομάστηκαν Digital Innovation Hubs. Υπήρχε λοιπόν μια πρόσκληση, και αυτό λέω και για το θέμα του ανταγωνισμού, όπου στην Ελλάδα υποβλήθηκαν 250 προτάσεις. Εγκρίθηκαν 15 και από αυτές τις 15, 7 γίνανε και ευρωπαϊκά Digital Innovation Hubs. Εμείς ήμασταν σε όλες τις επιλογές. Δηλαδή είχαμε μία πρόταση 250, εγκρίθηκε σε 15, εγκρίθηκε σε 7. Και μετά πήρε και το Seal of Excellence, δηλαδή στη τέτοια. Τώρα αυτά φτιάχνουν τα περίφημα corridors, όπως λέγεται. Δηλαδή είναι 11 European Digital Innovation Hubs σε όλη την Ευρώπη, τα οποία δουλεύουν ουσιαστικά ανεξάρτητα από την χώρα και σου φέρνουν όλες τις καλές πρακτικές στον ψηφιακό μετασχηματισμό. Αυτά αναμένεται να ξεκινήσουν του χρόνου, μάλλον φέτος ουσιαστικά, με το καινούργιο πλαίσιο, το RIS, Research Innovation Strategy, και να μπορέσουν να φέρουν αποτελέσματα σε κάθε χώρα. Όντως. Αγαπητέ μου φίλε Τάκη, τι έχει προσφέρει η ιατρική ακριβίας παγκόσμια, πανευρωπαϊκά και ίσως και στην Ελλάδα, σε ασθένειες, επειδή έχουμε κάποια κοινά πράγματα σε αυτό, MSA ή ELS, στο κομμάτι ότι ένα προσδόκιμο ζωής μπορεί να έχει 1, 2, 5 χρόνια. Από τη στιγμή που είναι γεγονός ότι ενδεχομένως δεν θα έχει προσδόκιμο ζωής, τι έχει προσφέρει η ιατρική ακριβία σε αυτές τις ασθένειες? Στο ALS αυτή τη στιγμή είμαστε σε επίπεδο τραγικό παγκόσμια. Δηλαδή η διάγνωση γίνεται αποκλείοντας τις υπόλοιπες νόσους κτλ. Επίσης η φαρμακευτική αγωγή είναι έντονα, έχει πάρα πολλές παρενέργειες, και τώρα το τελευταίο φάρμακο που είναι μεγάλη ελπίδα το τρέχει αυτή η εταιρεία, η Trigway κτλ, με την οποία συνεργαζόμαστε. Να το πω διαφορετικά, η ιατρική ακριβίας θα μας δώσει δύο πράγματα αν εφαρμοστεί. Το ένα είναι μείωση θανάτων και το δεύτερο χρόνια ποιοτικής ζωής. Γιατί οτιδήποτε εφαρμοστεί εκεί είναι προσαρμοσμένο πάνω σου, δηλαδή πάνω στο προφίλ του οργανισμού σου. Δεν ακολουθεί μια στατιστική ποσόστοση. Δηλαδή αυτή τη στιγμή παίρνουν από εμάς μια εξέταση, βιοδείκτες, παίρνουν συγκεκριμένους βιοδείκτες και τους ταυτίζουν με ένα κομμάτι από 3.000 άτομα που κάνανε μια κλινική δοκιμή πριν από 10 χρόνια. Δεν στέκει.
Το ίδιο και για το MSA, είπες για το ELS, το ίδιο και για το MSA. Για το MSA καταρχάς υπάρχουν άνθρωποι μέσα νευρολόγια εδώ να σου πούνε καλύτερα από μένα που είμαι μαθηματικός. Αλλά πιστεύω ότι είμαστε πολύ πίσω. Γενικά ο νευροεκφυλισμός είναι πολύ πίσω. Και ο λόγος με τον οποίο εμείς ασχοληθήκαμε ήταν ακριβώς γιατί έχει έντονα πολύπλοκες παραμέτρους, δηλαδή πάρα πολλούς βιοδείκτες που εμπλέκονται, άρα πήγαινες αυτόματα σε μεγάλο υπολογιστικό φόρτο. Άρα είναι αναγκαίο και σε χρόνο εξέλιξης. Άρα λοιπόν εκεί πέρα αρχίζει ο κλινικός γιατρός και έχει πρόβλημα και χρειάζεται μάστλα. Γι' αυτό πήγαμε σε πρώτη επιλογή περίπτωσης μελέτης του Alzheimer. Δηλαδή η πραγματική μας δουλειά είναι το data science και πήγαμε να το εφαρμόσουμε στο Alzheimer γιατί είναι η χειρότερη δυνατή εντός εισαγωγικών νόσος ως προς την πολυπλοκότητα. Δηλαδή αν πηγαίναμε τώρα να μελετήσουμε κάτι που έχει 2 βιοδείκτες και τελειώνει μέσα σε 3 μέρες, δεν χρειαζόμαστε, είμαστε άχρηστοι. Πόσοι φοιτητές, πόσοι έχουν αναγνωρίσει το Ιόνιο Πανεπιστήμιο να ακολουθήσουν αυτή την ειδικότητά σας? Κοιτάξτε, εμείς αυτή τη στιγμή έχουμε ένα μεταπτυχιακό που τρέχουμε διιδρυματικά με το Ανοιχτό Πανεπιστήμιο, που είναι βιοπληροφορικής, νευροπληροφορικής. Ναι, κοιτάξτε, η βιοπληροφορική τώρα έχουμε αρχίσει να την εντάσσουμε στο πρόγραμμα σπουδών. Ήταν πολύ δύσκολο να μπει μέσα. Τώρα λοιπόν για πρώτη φορά, μετά από 20 χρόνια λειτουργίας του τμήματός μας, μπαίνει σαν ξεχωριστό τομέας. Είναι πολύ δύσκολο λόγω το ότι θέλει πάρα πολλές, δηλαδή πρέπει να έχει ο άλλος τριπλή γνώση, δηλαδή ουσιαστικά να ξέρει μαθηματική μοντελοποίηση, να ξέρει καλά προγραμματισμό και γνώση συστημικής βιολογίας, το οποίο είναι πολύ δύσκολο. Άρα σε μεταπτυχιακό επίπεδο ήταν πιο πρόσφορο. Αυτό που εμένα με έχει εντυπωσιάσει πιο πολύ, το μεταπτυχιακό μας αυτό βιοπληροφορική, νευροπληροφορική, παίρνει 60 άτομα το εξάμηνο και εδώ και 4 χρόνια εξαντλούνται οι θέσεις. Δηλαδή έχουν περισσότερες αιτήσεις. Αυτό είναι το ένα που είναι καλό. Άρα υπάρχει μια ολόκληρη ροή τέτοιων φοιτητών, η οποία όμως έχει ξεκινήσει από τα τελευταία 4 χρόνια. Αυτό που εμένα με έχει εντυπωσιάσει είναι οι υποψήφοι διδακτορές μας. Αρκετοί από αυτούς είναι εδώ πέρα μέσα και παρακολουθούν, οι οποίοι είναι πολύ υψηλού επίπεδου, τους δυσκολεύουμε πάρα πολύ. Είναι δεδομένο, δηλαδή είναι δύσκολο το αντικείμενο, προέρχονται από διαφορετικούς τομείς και παρόλα αυτά βγάζουμε διδακτορικά πολύ υψηλής ποιότητας, τα οποία και απορροφούνται. Ναι, έχουμε απίστευτο υλικό. Δηλαδή τώρα αυτή τη στιγμή, για να καταλάβετε, το εργαστήριο έχει γύρω στους 35 υποψήφιους διδάκτορες κτλ. Εγώ έχω 15-17. Αλλά υψηλό επίπεδο, δηλαδή μπορούν και βγάζουν δημοσιεύσεις, παρουσιάσεις, πολύ καλή δουλειά. Το οποίο είναι περίεργο, αλλά δεν είναι περίεργο αν σκεφτούμε το δυναμικό της Ελλάδας. Ναι, κύριε Δημάρχος. Πριν πω ότι το κουβέντες και για εσάς, το θέμα της βιοειθικής που έχει σχέση και με τα δεδομένα αλλά και με την νανογεννητική. Δεν θα δημιουργήσει διαφορετικές τάξεις ασθενών και προσώπων που έχουν να κάνουν με τις ασφαλιστικές εταιρείες, με τα συστήματα υγείας. Αυτό ήταν... Πώς αντιμετωπίζετε? Αυτό ήταν η βασική ερώτηση σε αυτό που είπαμε προηγουμένως, δηλαδή σε ποιον ανήκουν τα δεδομένα. Εκεί είναι το βασικό. Η βασική λοιπόν ιστορία σε αυτά είναι ότι τα δεδομένα πρέπει, τα κλινικά δεδομένα αφού συγκεντρώνονται, να είναι anonymized, να γίνονται στο αμέσως επόμενο βήμα. Αν δεν γίνονται υπάρχει πρόβλημα. Υπάρχει πρόβλημα για οποιονδήποτε τα διαχειρίζεται. Αυτό λοιπόν που είναι το εξής είναι ότι αν δοθεί πρόσβαση σε αυτά, σε οποιαδήποτε μορφής επιχείρηση κτλ, οι κανόνες βιοειθικής καταστρέφουν. Δηλαδή ασφαλιστικές εταιρείες τέτοια. Αν το απαιτήσουν επίσης οι ασφαλιστικές εταιρείες, επίσης υπάρχει μεγάλο ζήτημα κτλ. Εκεί λοιπόν υπάρχουν 2 θέματα. Το ένα είναι με απλά λόγια το σε ποιον ανήκουν τα δεδομένα, κλινικά δεδομένα, και το δεύτερο είναι ποιο είναι το ρυθμιστικό πλαίσιο
αν κάποιος απαιτεί. Και τα δύο αυτά είναι αναπάντητα αυτή τη στιγμή. Δηλαδή αυτή τη στιγμή πάμε τώρα σε μεγάλες βιοτράπεζες, οι οποίες συλλέγουν, ας πούμε, υλικό. Ή πάνω χάρη είναι αυτές οι ιστορίες που φτύνουμε σάλιο, το στέλνουμε και ξαφνικά υπάρχει γενετικό υλικό κτλ. Και σου έχουν μέσα consent form ότι το παραχωρείς. Αυτά θέλουν πολύ προσοχή. Τέθησε και ο Δήμαρχος στο τέλος το δάχτυλο στον τύπο των ήλων, με πολύ την εύστοχη παρατήρηση, και χάρηκα πάρα πολύ που άκουσε για την διεπιστημονικότητα. Μόνο αυτό μπορεί να δώσει λύση. Θα μπορούσε βέβαια κάτω από την αμπρέλα της σημερινής εισήγησης να επαναλάβουμε το περσινό εγχείρημα που διήρκησε 6 μήνες για ανοιχτό κοινωνικό πανεπιστήμιο. Τίθεται θέματα πολύ σημαντικά που μπορούν να μας απαντήσουν μηχανικοί, μαθηματικοί, βιολόγοι, ιατροί, αλλά και νομικοί. Ιδιαίτερα στο τελευταίο κομμάτι έχει αρχίσει και γίνεται κουβέντα και σε διεθνές επίπεδο, αλλά και στην Ελλάδα πάνω σε τέτοια ζητήματα. Και όχι μόνο στη βιοειθική, αλλά και στη διαχείριση των δεδομένων, το οποίο μπορεί να δημιουργήσει τεράστια κοινωνικά ζητήματα. Είναι επόμενη πλουτοπαραγωγική πηγή. Τα δεδομένα, όπως ήταν η αξία που είχαν τα κίνητα, ο χρυσός, έτσι θα είναι τα δεδομένα σε λίγα χρόνια. Θέλω να ευχαριστήσω από καρδιάς τον Τάκη τον Βλάμο για τη μεγάλη τιμή και θέλω να παρακαλέσω τον κύριο Δήμαρχο να δώσει το ενθύμιο και το βραβείο που είναι αφορμή τη σημερινή ομιλία. Ο σκοπός ήταν να τιμήσουμε αυτόν τον σπουδαίο επιστήμονα και αυτόν τον σπουδαίο άνθρωπο. Κύριε Δήμαρχε, αν θέλετε να πείτε δύο κουβέντες. Καλησπέρα σας. Να σας πω, δεν εντυπωσιάστηκα με το περιεχόμενο. Έχω μια γνώση και συνεχίζω. Εντυπωσιάστηκα όμως και σας συγχαίρω, γιατί ένα παιδί από το Μοσχάτο, τελειώνοντας ένα δημόσιο σχολείο, ανέβηκε τόσο ψηλά και σας συγχαίρω ιδιαίτερα και εσάς, αλλά και την οικογένειά σας, τη μητέρα σας, γιατί πάντοτε η μάνα, και εγώ θα ήθελα να πω και στη δικιά μου μάνα, έχει φτάσει τόσο ψηλά. Από αυτό εντυπωσιάστηκα πάρα πολύ, αλλά και γιατί ένα περιφερειακό πανεπιστήμιο, δημόσιο και αυτό, και είναι σημαντικό, δεν έχει καμία σχέση με την κουβέντα που γίνεται τώρα περί δημοσίων και ιδιωτικών πανεπιστήμιων. Και ένα περιφερειακό δημόσιο πανεπιστήμιο είναι σε τόσο υψηλό επίπεδο. Γιατί το πανεπιστήμιο δεν είναι μόνο διδασκαλία, είναι και η έρευνα, είναι και η σχέση του με την κοινωνία. Συγχαρητήρια κύριε Λάμο, ξέρω την πορεία σας από πιο μικρός, τα βιβλία που έχετε γράψει, τα μαθηματικά, είσαστε, ας το πούμε, ένας μύθος στην περιοχή μας. Μύθος εννοώ ότι ακουγόταν το όνομα σαν κάτι πολύ σπουδαίο. Να είστε καλά και νομίζω ότι ο κλάδος που υπηρετείτε τώρα μπορεί να προσφέρει πάρα πολλά, εφόσον ακολουθήσει έτσι ένα δρόμο που θα έχει να κάνει με την κοινωνία και με τον κόσμο όλο. Όπως είπατε, ας πούμε, στην περίοδο του COVID, τα δεδομένα ανοίξανε γιατί υπήρχε η απειλή. Και μετά ξανακλείσανε γιατί υπάρχει το κέρδος. Οπότε θα πρέπει όλα αυτά να τα δούμε, να τα ισορροπήσουμε και να προχωρήσουμε όσο γίνεται πιο ψηλά. Εγώ σας εύχομαι να είστε καλά, να πάτε όσο πιο ψηλά γίνεται και να έχετε προσωπική και οικογενειακή ευτυχία. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Είναι και ψηλός βέβαια. Δώσω τα συγχαρητήριά μου στην Πνευματική Εστία, έτσι που τόσα σπουδαία πράγματα κάνει, στον πρόεδρο τον κύριο Χλούπη, την κυρία Χερουβή, με όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου και να συνεχίσουμε μαζί τη μεγάλη αυτή προσπάθεια. Και ελπίζουμε να έχουμε συνέχεια.
έτσι και να σας έχουμε κοντά μας, γίνουμε σοφότεροι κάθε φορά, να είστε όλοι καλά. Ξέρετε ότι θα έφυγε από κοντά μας ένας σπουδαίος άνθρωπος, ένας μεγάλος επιστήμονας. Στις 11 η ώρα την Παρασκευή είναι εξόδιος ακολουθία για τον καθηγητή, τον Ιάκωβο Φαρσεδάκη, τον αείμνηστο Ιάκωβο Φαρσεδάκη. Στη μεταμόρφωση στην εκκλησία μας, έτσι,